Καλημέρα, κυρία Γκίκα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Ένα κρίσιμο ερώτημα για εσάς είναι τι θα γίνει αν έχετε μία καταγραφή, αν έχετε στοιχεία στα χέρια σας για το πόσες οικογένειες δεν έχουν τα μέσα ώστε τα παιδιά τους να παρακολουθήσουν την τηλεεκπαίδευση και τι θα κάνετε γι' αυτό. Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν να πούμε ότι σήμερα αρχίζουν σε όλα τα σχολεία της Ελλάδος, της δευτεροβάθμιας, δηλαδή της γενικής παιδείας, γυμνάσια και λύκεια, την τηλεκπαίδευση. Οι εκπαιδευτικοί και οι μαθητές έχουν ήδη την εμπειρία του Μαρτίου και του Απριλίου, συν, κάτι πάρα πολύ σημαντικό, την εμπειρία των τμήματων που έκλειναν, δυστυχώς, γιατί υπήρχαν κάποια κρούσματα μαθητών έτσι διάσπαρτα σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Και με αυτή την εμπειρία προχωράμε, χτίζουμε και αναβαθμίζουμε την όλη προσπάθεια. Προφανώς και υπάρχουν κάποιες οικογένειες που μπορεί να μην έχουν λάπτοπ. Όμως η τηλεκπαίδευση γίνεται και από το κινητό τηλέφωνο, όπως ξέρετε, ακόμη στη χειρότερη περίπτωση και από το σταθερό. Λοιπόν, επίσης στα σχολεία έχουμε ήδη διαθέσει tablets και από δωρεές και από το... Αυτή τη στιγμή πηγαίνουν και 50.000, 20.000 από έχουμε, πώς να σας πω, ενισχύσει το να υπάρχουν την παροχή αυτή. Και επίσης, όπως σας λέω, 50.000 πηγαίνουν στα σχολεία από ΕΣΠΑ. Εντάξει, πρέπει να πούμε βέβαια ότι υπάρχουν οικογένειες με δύο παιδιά ή τρία παιδιά. Και δεν έχουν τρεις υπολογιστές ή δύο υπολογιστές στο σπίτι. Σας λέω μηνύματα που έρχονται. Σας εξήγησα. Έχουμε πει ότι δεν χρειάζεται να υπάρχει υπολογιστής για τα παιδιά, για όλα τα παιδιά. Τρία παιδιά είναι μια εξαιρετική περίπτωση προφανώς. Αλλά όπως σας είπα, τα παιδιά μπορούν να μπουν από το κινητό. Το έχουν κάνει, το κάνανε τον Μάρτιο και τον Απρίλιο. Και ακόμη και από το σταθερό τηλέφωνο. Και όλα αυτά τα megabytes, όλα αυτή η σύνδεση, θέλω να πω, είναι δωρεάν. Το έχουμε και αυτό αντιμετωπίσει. Εντάξει, δεν είναι εύκολο το κινητό, κυρία Γκίκα μου. Το ξέρετε. Να παρακολουθήσει το μάθημά σου με το κινητό έτσι. Δεν είναι εύκολο. Ναι, το ξέρετε. Αλλά σας εξήγησα. Ναι. Βεβαίως. Κοιτάξτε. Να στείλετε λάπτοπ. Να δείτε πού υπάρχουν ζητήματα και να στείλετε λάπτοπ. Βεβαίως και σε αυτή την κατεύθυνση σας είπα. 53.000 λάπτοπ από το ΕΣΠΑ πηγαίνουν στα σχολεία. Τα σχολεία λοιπόν έχουν. Θα παρέχουν με δανεισμό, με υπεύθυνη δήλωση γονέα, τα τάμπλετ στα παιδιά, ναι, τα οποία έχουν ανάγκη ανάλογα τις προτεραιότητες, ανάλογα τις ανάγκες και ανάλογα την απόφαση. Άρα ο γονιός απευθύνεται στο σχολείο. Του συλλόγου γονέων, του συλλόγου διδασκόντων. Θα λαμβάνεται η απόφαση ανάλογα με τα κοινωνικά και τα οικονομικά κριτήρια. Ανάλογα τις ανάγκες, τις προτεραιότητες και τη διαθεσιμότητα. Ναι, από σήμερα, για αυτές τις οικογένειες που δεν έχει ληφθεί μέρημνα μέχρι και σήμερα και δεν έχουν φτάσει τα λάπτοπ στα σχολεία σε ολόκληρη την επικράτεια, δεν είναι μόνο η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη και οι μεγάλες πόλεις, θα μετρώνται οι απουσίες ή με υπεύθυνη δήλωση του γονέα στο σχολείο το παιδί θα γλιτώνει την απουσία. Κοιτάξτε, γιατί έχουν και αυτή την αγωνία. Αυτή τη στιγμή, όπως ξέρετε, πρέπει να 2-3 μέρες να προσαρμοστούν όλα τα πράγματα όπως πρέπει. Στα δύο διαφορετικά προγράμματα, στην ενημέρωση και στην ενεργοποίηση όλων των εκπαιδευτικών, οι οποίοι μπορεί και εκείνοι να μην έχουν λάπτοπ. Δεν μου το αναφέρατε αυτό. Εκείνοι λοιπόν μπορούν να πάνε στο σχολείο και να χρησιμοποιήσουν τις συσκευές του σχολείου για να μπορέσουν να κάνουν το μάθημα όπως πρέπει από τη σχολική τάξη προς τα παιδιά τα οποία βρίσκονται στο σπίτι. Νομίζω ότι όλο αυτό είναι μια διευκόλυνση. Καλημέρα, κυρία Γκίκα. Έχουμε αναβαθμίσει τα δημόσια δίκτυα και τις πλατφόρμες με σερβερ σε όλη την Ελλάδα. Το Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο σε συνεργασία με τη WebEx κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Εντάξει. Έχω δεχθεί από τις 8 η ώρα το πρωί τηλεφωνήματα με πολύ θετικά από τα σχολεία. Ας το δούμε πώς θα πάει. Θέλω να σας πω ότι εκατοντάδες σχολεία μας τηλεφωνούν και μας προσκαλούν να συμμετέχουμε στην τηλεκπαίδευση. Καλημέρα. Και σήμερα θα συμμετέχουν σε διάφορες εκπαιδεύσεις σε διάφορα σχολεία της Ελλάδας. Καλημέρα σας.